και intro. Καλησπέρα. Δεν ακούει τώρα, δεν νιώθει. Πάμε! Είναι λίγο μεγάλο το intro, μισό λεπτό. Κάνει εισαγωγή τώρα, μπαίνω, ω, φλάς, εδώ χαμός. Το μαλάκα. Έχουμε ένα στάρο εδώ. Έλα ακόμα. Παιδιά, σαμπάνι. Μη μου λέτε πως να αξίζει αυτή η διάλεξη καρδιά μου. Κάνε και το κεφάλι. Μη μου λέτε πως δεν κάνει, μόνο αυτή θέλω κοντά μου. Τι σας νοιάζει, ποιον πειράζει, ίσως κάνει κάποια λάθη, μα ίσως να με δοκιμάζει πριν με βάλει στην καρδιά της. Πάμε όλοι μαζί! Κάνει λάθη για να μάθει της καρδιάς μου το γραμμένο. Είναι από ό,τι περιμένω. Κατά φιλό μαγράφι, γλυφιτζούρι με κεράσι. Κάνει λάθη για να μάθει της καρδιάς μου το γραμμένο. Είναι από ό,τι περιμένω. Μαλάκα, κάνει ακριβώς τις πατσές. Βάσανο μου. Ένα famous. Ένα famous. Καλησπέρα. Παραμένω. Ευχαριστώ, πάμε.